Αν παρατηρήσει κανείς το τοπίο, θα καταλάβει γιατί αυτό το μέρος ονομάστηκε Στραβολαγκάδα. Εδώ υπήρχαν κτίρια για να γίνονται διάφορες εργασίες σχετικές με τα ορυχεία. Συγκεντρωμένος Μυρίγλη, μια που η Στραβολαγκάδα ήταν σταθμός φόρτωσης, και το σπιτάκι που φιλοξενούσε τη μεγάλη διζελομηχανή που κινούσε το σειρματόσχηνο του εναερίου. Η Στραβολαγκάδα ήταν κινητήριος σταθμός, ένας από τους δύο κινητήριους, και η διζελομηχανή εδώ ήταν δυναμική 40 ύπων. Βήμα-βήμα μπαίνουμε και νάτι. Δυστυχώς ο χώρος έχει υποστεί εκτεταμένες ζημιές που ελπίζουμε να αποκατασταθούν.